σκαρβάρες. Δεν κάνει μόνο στο πάνω κορυδές που έλεγα. Ποιος είσαι? Δεν ξέρω, μπορεί να μαζεύει συντή. Τι κάνει γύρω μου? Μιλάει. Με τι? Δύο τι πουλά. Κάρα καλό συντή έχεις. Μιμή. Τι λέει? Το τσιμπούκι το βρήκες. Ο παππούς. Καλά, εντάξει. Χα! Αυτό είναι αυτό τώρα. Χρήστο δεν είπε μου πάλι. Σάρι το λένε, Χρήστολη, ό,τι να είναι. Μπράβο ρε. Είδες κάτι αυτό να γελάσεις. Όλοι που γίνει έτσι, ναι. Μου γίνησαν ρε μάλακα. Μπορείς να γελάσεις να γελάσεις. Θα τον παίρνει πάλι. Ναι, άλλος που είσαι ρε. Να, εδώ μπροστά σου. Κάρε αυτό θα το έχω βέβαια το τέτοιο. Για τον Μπούτσο και να κάνει 20 κάτι κάνει την αρχάνη. Αυτός φουνάρει. Όλα τα παιδιά του νοικουμενικά είναι φουνάρι. Ξέρω. Να και αυτή είναι κάγκουρη. Είδω που περνά. Λέει. Τι ήταν εκεί στις νότες, στρατώνεις και ενέργεια. Χάλια έγινε. Χάλια. Το πακούδανια. Ναι, ρε μαλακοφίλη. Ναι, και έδωσε και κύπελο. Αυτό. Με φλαγιά. Σόβαρα. Άντε κι άλλο με την υγεία του. Ακόμα φύτα δεν πήγε, άλφα. Νιμίκο, κάτσε φρόνιμο. Θα πει, το τσιμπούκι που είναι, ρε. Τι μεγάλο μπράτσο έχω, μαλάκα, έχει. Αυτό αναβολικά παίρνει, ξέρεις. Κάθε φορά θα φύγω καθόλου. Τα ίδιο λόγια. Κοίτα ρε μαμά, κοίτα, κοίτα όλα. Καλά, γιατί δεν μας χαίρετας ρε. Μα κοίτα εδώ ρε πλάκα. Αυτό σαν να του δίνει σε μέλισσα, είναι σοβαρά. Κοίτα. Αυτό είναι μπράτσο. Αυτό είναι μπράτσο λέει. Για, κοίτα. Mouse. Από την πουτάνα μου, μια κορώνα δεν μπορείς. Άμα την πουτάνα μου, ένα δαοκτικό δεν μπορώ να βρω. Κλειδιά, τεγάμισο μαλάκα. Τεγάμισο, μαλάκα σου δώσω 500. Τεγάμισο από εδώ ρε μαλάκα σου δώσω 500 ευρώ. Τεγάμισο από εκεί. Να μπει. Πουμπουλίκα. Τα σχολεία πότε. Πες στη Βανέσσα. Πούσε μας λέει γύρω-γύρω. Τι να Η πω? Βανέσσα είναι κουνάβι. Να ξέρεις. Και αυτό να της το πεις ότι το είπε ο Λάμπης. Νεκτάριζο μαλάκα. Ο Λάμπης. Χαιρετίσματα στη Σεμίνα. Διγενής. Χαιρετίσματα στη Σεμίνα. Διγενής. Θέλω να ευχαριστήσω τη μαμά μου, τον μπαμπά μου. Εκεί, όχι πώς δεν θα γίνει. Άστα γάμα. My mother. Ναι, πώς. I would like to... Κάνε. I would like to thank my mother, my father, my friend Michus, My grandmother my grandmother, and especially... Nehane, Arafat. Συγγνώμη, κοίτα φάτσα για άνθρωπο. Κοίτα μάτια για μπουγάτα.